Γεια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Μαντί των Αδερφών. Είμαι ο αδερφός Απόστολος. Είμαι ο αδερφός Αλέξιος. Και σήμερα σχολιάζουμε τις αγαπημένες ταινίες 2015. Oh yeah! Το 2015 έφυγε όσο γρήγορα είστε. Με πολλούς από εμάς να το αποχαιρετάμε δακρύ βρεκτά. Ήταν πολύ καλή χρονιά το 2015. Ήταν πολύ καλή χρονιά το 2015. Και κρατήσαμε για εμάς, για τη χαρά μας, γιατί υπήρξαν και καλές ταινίες το 2015, πολλές καλές ταινίες. Δύο καλές ταινίες για μας, προσωπικές. Mad Max του Fury Road. Τρία πράγματα που ξεχωρίζουν στο Mad Max, που δεν υπάρχουν σε άλλες ταινίες: χρώματα, ηθοποιοί και δράση. Τα χρώματα, ακόμη και έρημος. Αλλά ναι, αυτό πάντα δεν ξέρω. Ήταν πορτοκαλί, ήταν γεμάτο. Ναι, ρε φίλε, μέχρι ο ουρανός να πούμε, ήταν στο Πορτορίκο να πούμε. Σάπιο, μούμια το χρώμα. Ο ουρανός ήταν λες και ήταν Σαντορίνη, χωρίς να υπάρχει θάλασσα γύρω. Και φυσικά ακόμη και τα γκρίζα αυτοκίνητα, τα διαλυμένα, τα φτιαγμένα ξανά, ήταν ωραία. Και αυτή η λεπτομέρεια. Στο φως. Στο να το κοιτάς. Απλά οι φλόγες ήταν γεμάτες, πορτοκαλί, κόκκινες και κίτρινες, όπως τις ζωγραφίζαμε στο δημοτικό. Ακριβώς έτσι. Respect. Και ακόμη και οι στολές των ηθοποιών που οι κουραμπιέδες ήταν όλοι άσπροι. Ήταν άσπροι, ήταν σωστό άσπρο, δηλαδή σωστή απόφαση. Το άσπρο θανάτου τέρμα. Τελείως. Και εγώ δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Χαρακτήρες, λίγοι χαρακτήρες μεν, αλλά ένας και ένας μετρημένοι. Ο Mad Max, ο οποίος είναι ο Bane από τον Batman, αφού τον δίρανε μία, τον ξαναδέρνουν δύο. Και τον ξαναδέρνουν τον Bane, όπως τον Batman τον είχαν δεμένο συνέχεια, έτσι τον ξαναδέρνουν. Τώρα είναι πιο ελεύθερος, βέβαια, πάει βόλτες με αυτοκίνητα, ξέρω. Τώρα είναι λάξαρη. Η Furiosa, η Charlize Theron, μια φορτηγατζού κοντομάλα. Και κυρίως ο Morton Joe, κακός, ας πούμε, ο ultra κακός δικτάτορας εκεί που έχει φτιάξει ένα φρούριο, που είναι και ο κακός από το πρώτο Mad Max, το Cutter, έπαιζε τότε. Λίγοι χαρακτήρες μιλάνε λίγο, κυρίως γιατί η ταινία είναι δράση, κυρίως είναι κυνηγητό 2 ώρες πάνω κάτω. Αλλά ο Mad Max ψάχνει μάλλον ποιος είναι στα αλήθεια, γιατί του έχουν σκοτώσει μάλλον τη γυναίκα, γιατί είναι μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης ταινίας η τωρινή, το Fury Road, της παλιάς πρώτης και δεύτερης, γιατί του σκοτώνει τη γυναίκα, ενώ έχει το αυτοκίνητό του που στο 2 το παλιό το χάνει από τον. Μπράβο, ναι. Από τον Lord Humungus, πώς λέγεται αυτός. Η Furiosa κυνηγάει τις δικές της φιλοδοξίες, θέλει να φύγει μακριά μαζί με τις νύφες που της θέλει να φτιάχνουν κουραβιέδες του Morton Joe. Και ο Morton Joe ο ίδιος που είναι δικτάτορας και κάτι του κλέβουν και το θέλει πίσω εναγωνίως. Τέλος, δράση. Καθόλου CGI, μόνο πέρα από την ανεμοθύελα, τέλος πάντων τεράστια, αλλά τα λένε φυσικά εφέ, πρακτικά. Εκρήξεις, σκηνοθετημένες τέλεια. Αριστούργημα. Magnifique. Η δεύτερη ταινία που θα σχολιάσουμε και προσωπική αγαπημένη. Star Wars. Oh yeah. Επειδή είναι νωρίς να σπολιάρουμε το καινούριο Star Wars, σας θυμηθούμε λίγο από τις παλιές δόξες. Τα σπάσματα. Κύριε, δεν πέρασε προχθές να μου πεις τα πέλατα. Ήρθα πέρσι. Θα ξανάρθω φώτον. Εντάξει, άμα δεν έρθεις όμως εγγάβη. Όχι. Όχι. Μου είναι αδύνατον. Έχω διάβασμα. Ποιος είναι εκεί? Τι θες εδώ? Να μ' αφήσεις εσύ, θέλω. Να. Ψάχνω για καλή τραγουδίστρια. Τραγουδίστρια. Χάσε με, θα πήξει το γιαούρτι. Θα πήξει, μωρό μου. Δεν το θυμάμαι αυτό το Star Wars. Είμαστε μοντέλο αδελφών. Να μην είμαστε. Είμαι ο αδερφός Αλέξιος.
Είμαι ο Αδελφός Απόστολος. Γεια σας.